85, 90, 95, 100. Πού είσαι? Για να δω. Μήπως είσαι εδώ? Μήπως είσαι εδώ? Κοίτα εδώ είσαι. Μήπως είσαι εδώ? Μπου! Να τον που τον ψάχνω συνέχεια σε όλο το σπίτι. Άντε, θα αργήσω. Εντάξει, καλά ντε. Θα είσαι ο πιο όμορφο Σούπερμαν στο πάρτι. Μαμά, πρέπει να φύγω. Πού είναι η Κάπα? Εδώ είναι η Κάπα. Ταναμ! Πω, ένας όμορφος και δυνατός Σούπερμαν. Είμαι ο Υπερ Σούπερμαν. Άντε, τώρα φεύγω. Να περάσεις το όμορφα στο πάρτι. Πρόσεχε στο δρόμο. Ναι. Άγγελε. Άγγελε. Ναι, Μέρη, καλησπέρα. Είναι ο Άγγελος εκεί? Τέλειωσε το πάρτι? Μάλιστα. Όχι, όχι, εντάξει. Μια χαρά. Πάμε. Φέρε εδώ. Ξέρετε ότι δεν είμαι μαζί σας. Όχι, τι ωραία! Άγγελε! Θεία! Μήπως πέρασε καθόλου Άγγελος από εδώ? Όχι, μανάρι. Καλά. Άγγελε! Συγγνώμη, μήπως είδατε ένα παιδάκι? Όχι, δεν είδα. Μήπως είδατε ένα παιδάκι? Ένα φιδάκι που είναι, μήπως του δεις. Άγγελε! Περίμενε με! Πόσες φορές σου έχω πει να μην φεύγεις? Γιατί δεν γυρίσεις στο σπίτι? Θες να τις φας? Είπες ότι θα είναι ένα ωραίο πάρτι. Θα μου πεις τι έγινε? Τώρα είμαι στεναχωρημένος. Και εγώ είμαι εδώ για να το συζητήσουμε και για να νιώσεις καλύτερα. Ο Γιώργος που θα έκανε το πάρτι αποφάσισε να με κορυδεύσει πάλι. Ήταν όλα τα παιδιά κάτω και παίζανε ποδόσφαιρο. Μόλις με είδαν, άρχισαν να γελάνε. Ναι, γεια σας. Βρήκα μια κλήση στο κινητό. Από πού? Ναι, η μητέρα του Άγγελου είναι. Ποιος είναι? Τι είναι αυτό που μου λέτε τώρα? Πότε έγινε αυτό? Ναι. Πού πρέπει να πάω? Σε ποιον? Ναι. Εντάξει, ναι. Εντάξει. Εντάξει, ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Άγγελε. Άγγελε, όταν το δεις πάρε με, σε παρακαλώ. Έλα. Συγγνώμη για την ώρα. Φεύγω για Εύρο, κάτι συνέβη με τον Άγγελο.
Δεν ξέρω ακόμα. Τι να σου πω, ούτε εγώ ξέρω. Ακύρωσε, σε παρακαλώ, τα μαθήματά μου για αύριο. Θα σε πάρω εγώ. Εντάξει, θα σε πάρω όταν ξέρω. Έγινε, γεια. Έλα, κοιμάσαι. Συγγνώμη. Όχι, έτσι σε πήρα. Όχι, δεν έγινε κάτι. Ναι, αλήθεια. Σε πήρα έτσι να σε ακούσω. Στο δωμάτιο έμεινα, ναι. Δεν ξέρω πότε θα πάρω άδεια. Ναι ρε μάνα, το είπαμε. Καλημέρα. Κυρία. Καλημέρα σας. Η μητέρα του Άγγελου είμαι. Του Άγγελου Γρηγοριάδη. Περίμενε εντολή μου πριν το στείλει στα κεντρικά. Μάλιστα. Θα θέλατε κάτι άλλο? Όχι, πήγαινε. Περάστε, καθίστε. Θέλετε ένα καφέ? Όχι, σας ευχαριστώ. Ένα διπλό ελληνικό για μένα. Σκέτο. Πείτε μου τι έγινε, σας παρακαλώ. Πού είναι ο Άγγελος? Κυρία Γρηγοριάδου, δεν ξέρω ποιος σας ειδοποίησε, αλλά ταξιδεύατε όλο το βράδυ. Πείτε μου τι έγινε, σας παρακαλώ. Θέλω να σας παρακαλέσω να είστε ψύχρεμοι. Αυτή τη στιγμή διεξάγονται έρευνες και δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Θέλω να μάθω τι έγινε με το γιο μου. Για σας είναι ακόμα ένας φαντάρος. Εμένα είναι το παιδί μου. Κυρία μου, υπάρχει ένα πρωτόκολλο το οποίο πρέπει να ακολουθήσουμε. Εσείς δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο. Πού ήταν? Βρισκόταν σε περιπολία. Αυτό τι σημαίνει? Δεν ξέρουμε τίποτα άλλο. Κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τον βρούμε. Ίσως ήταν και δική του επιλογή. Τι θέλετε να πείτε? Κυρία Γρηγοριάδου, θα σας συμβούλευα να πάτε κάπου να ξεκουραστείτε και μέχρι το μεσημέρι θα σας έχω νεότερα. Γρηγοριάδη, τι εννοείτε? Έχω αντιμετωπίσει και άλλα τέτοια περιστατικά. Ήταν μαζί με κάποιον άλλον στην περιπολία, σωστά? Έτσι δεν γίνεται συνήθως? Φωκάς. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κι εγώ κάτι. Ορίστε. Ο γιος σας πώς ήταν τις τελευταίες μέρες? Μιλήσατε μαζί του πρόσφατα? Ναι, ήταν μια χαρά. Γιατί το ρωτάτε αυτό? Πρέπει να ξέρω κάτι, πείτε μου. Υπήρχε κάποιο ζήτημα στο περιβάλλον του που να τον πιέζει? Όχι, όχι. Σας είχε εκφράσει μήπως την επιθυμία να κάνει κακό στον εαυτό του? Ορίστε, αυτό πάει πολύ. Κυρία Γρηγοριάδου, δεν ήθελα να σας ταράξω. Απλώς πρέπει να εξετάσουμε όλα τα ενδεχόμενα. Δυστυχώς είχαμε και τέτοια κρούσματα εδώ. Η αλήθεια είναι ότι η εκπαίδευση εδώ πιέζει πολύ τους στρατιώτες. Ο Άγγελος ήταν μια χαρά. Σε αυτή την ηλικία τα παιδιά είναι ευαίσθητα. Εδώ υπάρχει πολλή πίεση. Είμαστε στα σύνορα. Έγινε κάτι που πρέπει να ξέρω, κύριε. Σας είπα, είμαστε σε περίεργο σημείο. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ένα σωρό παρανομίες που δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Κάποιοι δεν αντιστέκονται. Άγγελε, πάρε με όταν το λάβεις, σε παρακαλώ. Κυρία μου, πηγαίνετε να ξεκουραστείτε. Έχω έρθει για να σε δω. Πάρε με. Θα σας έχω ενήμερη. Εντάξει, 5 μήνες έμειναν, θα περάσουν. Θέλω να είσαι καλά. Μια χαρά είμαι. Πειράζει που δεν θέλω να μπλέκω σε καυγάδες? Πειράζει που δεν θέλω να σε ενοχλεί κανένας. Δεν είμαι μικρό παιδί. Αυτό λέω κι εγώ. Δεν έπρεπε να σου πω τίποτα. Γιατί να μην έρθω μαζί σου αύριο? Για παρέα. Ρε μάνα, πας καλά. Φρόντιζε τότε να μην σε ενοχλούν. Και εσύ φρόντισε τον εαυτό σου. Χαλάρωσε. Αυτά τα πράγματα γίνονται στο στρατό. Πού να ακούσεις άλλους, εδώ... Δεν με νοιάζει για τους άλλους. Ηρέμησε. Όλα θα είναι εντάξει. Πρόσεχε τον εαυτό σου, Άγγελε. Μην ανησυχείς. Άντε πήγαινε να μαζέψεις τα πράγματά σου. Πάμε για ύπνο. Πάρε και αυτό.
παρακαλώ. Μπορείς να μου φωνάξεις το Φωκά? Βεβαίως. Έλα ρε μάλακα. Έλα λίγο στην πύλη. Ναι, έλα λίγο στην πύλη. Έλα, ναι, γεια. Έρχεται. Θέλω να περιμένετε λίγο στην άκρη για μήπως... Ευχαριστώ. Τι έγινε ρε Μήτρου? Πες μου τώρα τι έγινε χθες. Χωρίστε. Χθες το βράδυ με τον Άγγελο. Ποια είστε? Η μάνα του είμαι. Πες μου τι έγινε. Έχω δώσει κατάθεση, σας παρακαλώ. Δεν μπορείς να με φανταστείς σε 2 λεπτά. Πες μου τι έγινε. Δεν ξέρω τι έγινε. Δεν μπορεί να μην ξέρεις. Έφυγε από δίπλα μου, το ξέρετε ότι αυτό δεν επιτρέπεται. Πού ήσασταν? Σε περιπολία, πού να ήμασταν. Έκανε κάτι που δεν έπρεπε. Τον είδες εσύ να μην είναι καλά, σου είπε ένα κάτι, πες μου. Δεν ξέρω αν έκανε κάτι που δεν έπρεπε ή αν δεν ήταν καλά. Σας παρακαλώ. Πού βρισκόσασταν? Στο ποτάμι. 200 μέτρα δυτικά από το φυλάκιο έφυγε από δίπλα μου. Γιατί έφυγε από δίπλα σου? Ακούστηκε κάτι από το ποτάμι. Αλλά αυτά γίνονται συνέχεια εδώ. Δεν έπρεπε να φύγει. Το είχα πει. Καλή συνέχεια. Ποιος είναι μέσα? Κυρία μου, πρέπει να φύγετε. Πείτε μου, ποιος είναι μέσα? Σας παρακαλώ, κυρία μου, πρέπει να απομακρυνθείτε. Είναι ο γιος μου. Σας παρακαλώ, Είναι ο γιος μου, αφήστε με να δω. Δεν ξέρουμε τίποτα για το γιο σας. Είναι ένας ηλικιωμένος μετανάστης. Το ξέβρασε στο ποτάμι τα ξημερώματα. Εάν θέλετε, ελάτε μου δώσετε τα στοιχεία του γιού σας. Άγγελε. Αντάλ! Ποιος είναι εκεί? Σου μιλάω, τι κάνεις εδώ? Leave me home! Ξέρεις κάτι για το γιο μου? My Masari, I have money. Please, don't help me. I don't want money. I am looking for my son. Do you know something for my son? What? What? My son. My son. Do you know something for my son? What? What? I don't understand. I am Amina. Please, please, don't call anyone. No, I don't. I came to help you. I'm a nurse. Oh, it's okay. I'm looking for my son. I am looking for my son. I lost him yesterday. Here. It's dangerous. We're here? Yes. Didn't you listen before? No. Sorry. Isabella, please help me. I passed the borders yesterday with a boat. I don't have time. I have money. I don't want your money. I have to find my son. Me too, please. Πού είσαι ρε Άγγελε! Άγγελε! My son fell in the river. We were here in the night. My son too. In the river? I don't know. He was in a boat. What? Όχι, πρέπει να φύγω. Can you help me? How? I am from Syria. I passed the borders yesterday with a boat with my son. Okay. We were in a boat in the river. You were in the river. Yes. You lost your son. Yes. You passed the borders. Yes. Yes. Help me to find him. We will live. We will go to Europe. Please. I lost my other kids. How? They have killed in their school last year. My husband has killed 1 month ago in my country war. I lost all my family.
I want something good for my son. I must find him, please. I'm sorry. Okay. You are alone? Your husband? My husband. I lost my husband 15 years ago. We are only me and my son. I know he's somewhere here. My son was here in the night. And the other soldier said that he disappeared in the river. Soldier? Soldier saved me and then he fell to the river to save my son. What? They disappeared. How was the soldier? I don't know. Please, remember, help me. I can't help you. It was dark and rain. I'm sorry. He was your son. I don't know. He tried to save your son? Yes. Yes, the other soldier ran away. Το κολόπεδο. Για τη φίλη σου. Ποιος είσαι εσύ? Ψάχνεις για κάτι νομίζω. Εδώ χάθηκε. Τι θέλεις? Εδώ που βρίσκεσαι είναι επικίνδυνα. Το έχω καταλάβει, ευχαριστώ. Καλύτερα να φύγεις πριν νυχτώσει. Και ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις να φύγω? Εγώ απλά λέω ότι εδώ είναι επικίνδυνα το βράδυ. Και κάποιες φορές κακουτυχίας την πληρώνουν κακομοίριδες φαντάρι. Και τι θες να πεις? Όπα, έρεμα γυναίκα. Στα σύνορα είσαι. Εγώ απλά λέω ότι εδώ καμιά φορά μπορεί κάποιος άτυχος να βρεθεί στη λάθος στιγμή. Και τότε λοιπόν τι μπορεί να γίνει? Και τότε λοιπόν αυτό που μπορεί να γίνει είναι να τον εξαφανίσουν κατά λάθος. Ή όχι. Και μετά τι? Σου είπα, άτυχοι που βαφτίζονται αυτόχειρες. Σίγουρα σου το έχω αναφέρει ήδη σήμερα. Αν ξέρεις κάτι και δεν μου λες, θα σε βαφτίσω εγώ άτυχο. Κυρά μου, δεν ξέρω τίποτα για κανέναν. Που ξέρεις, μπορεί να είμαι κι εγώ ένας άτυχος γονιός. Καλή βόλτα να έχετε. Όλο και κάτι θα βρείτε. Αμίνα! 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 He's not my son. Please tell me, did you see my son doing something bad? Mama. Abdel! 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 يا حبيبي يا ابني الحمد لله يا رامي يا حبيبي يا ابني. Your son? He saved my son. Thank you. Thank you.